Γεια σας παιδιά, Minecraft 3 εδώ και σήμερα μισό λαγκάρω και σήμερα θα παίξουμε League of Legends. Και ναι, δεν πήρα items. Και ναι, φυσικά θα παίξουμε εμένα Strat Skiller, γεια σου, και θα παίξουμε Jax. Jax. Ούτε καν με την καμία. Καλά, θα του φαθώ ρε. Έτσι, για το καλό του YouTube. Ω, τρελέ μου, τι σου πέτω, τρελέ. Το έχω, δεν ξέρω, το έχω. Θα μου πείτε τώρα Jackson. Παιδιά, δεν έχω πάρει items. Δεν είναι δίκαιο αυτό. Δεν νομίζω πως είναι πολύ δίκαιο αυτό. Πραγματικά. Δεν νομίζω. Εντάξει, άμα τον πάρω και φάσμπι. Ω, μου νίκη. Γιατί. Τουλάχιστον, να σου πω την αλήθεια, τουλάχιστον με πήραν. Τουλάχιστον τώρα θα πάρω item. Αυτό είναι το καλό σε όλο το game. Δεν μετράει. Όλε. Λοιπόν, δεν μετράει αυτό, γιατί δεν είχα πάρει items. Βασικά, όχι, μετράει. Βλέπετε κάνω ρεξ σήμερα. Επίσης ανέβασα ένα βιντεάκι, δεν ξέρω αν το είδατε. Τι έγινε, κολλάσαμε. Όχι, ναι, τι έγινε. Κάτσε εκεί ρε. Easy peasy. Easy peasy, το είπα κιόλας. Λέμε ξέρω να πέσει λίγο παιδιά. Δεν μου λέτε βαλακίες. Είδατε πως τον πήρα τον Jax. Ο Jax δεν είναι και κάτι το wow. Επίσης εμπιστεύουμε όταν ξαναέρθει αυτός. Και ξαναρχίζω το ρεκ. Ξανάρχισα το. Το με καμίσει. Τι παίχτηκε ρε παιδιά, τι παίχτηκε ρε παιδες, τι παίχτηκε εδώ πέρα. Θα πάρουμε και το χιλάκι, χιλιάρουμε λίγο. Επίσης τώρα όλοι λείπουνε. Κάνε. Τι πες. Ματικά, μη. Τρελάρα άσχημα. Μη. OMG. Εντάξει, είπαμε ρε παιδιά, αλλά εντάξει. OMG. Damn it. Δεκάλεπτο βίντεο θα κάνω εδώ. Τρολάρα ρε παιδιά με την έψιλον. Τρολ! Όχι, έκανες και τρολ! Δεν ήταν τρολικία! Κοντάξω. Όχι! Επίσης πηγαίνω εκεί πέρα και έρχομαι, ξέρετε. Επίσης επιστρέψαμε και ναι, δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί πέρα. Πραγματικά δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί πέρα. Και απλά πάμε. Νομίζω πως μπορούμε. Νομίζω πως δεν έχουμε. Άστε που δεν έχω χρησιμοποιήσει καθόλου την έψιλον. Απλά you can believe it. Όχι!
Γιατί. Γιατί. Βασικά, κοιτάξτε τα κάνω. Μαλακιά. Γεια μου, ναι. Oh my Jesus Christ. Τι γαμάτο ρεκόρντ. Ένα από τα καλύτερα μου ρεκόρντ. No! No. Έλα. Έλα. Let's do it. Give it to me the kill. Give it to me the kill. We can. Oh! Νομίζω θα νικήσω το game. 100%. Σκέφτομαι να πάρω Rengar για το LOL. Μπορεί να πάρω κάρτα RP. No. Σκουλικό μιμικό τρύπα. Και θα βγάλουμε φυσικά αυτά τα item. Και φυσικά θα βγάλω αυτό το πράγμα. Γιατί άμα δεν βγάλω. Πώς λέγεται. Άμα δεν βγάλω Blue Strider, δεν μπορείτε να ανοίξω. Βασικά νικάω και τώρα έτσι, χωρίς αν τα μάμα πάω. Δεν έχει ιδέα να παίζει έτσι. Γιατί έβγαλε αυτό το πράγμα. Πρέπει να βγάλει Trinity. Έχω Jax, είναι full build αυτά. Trinity, μετά πρέπει να βγάλει το Hexed Gangplane. Μετά πρέπει να βγάλει just το μπλέκο και μαλακής. Και πρέπει να βγάλει και. Δεν βγάζει καν τέτοια έτσι. Βγάζει απλά κάτι τυχαία. Άκυρα. Γραμμένα. Sorry κιόλας. Δεν μου τσακομπλώσει το μία φορά τον πυρήνα. Τώρα μου το κάνει αυτό για πρώτη φορά. Έρχεται με. Τι κάνεις. Τι νόμιζες. Ότι εγώ δεν έχω. Και πάλι και να μην έκανα φλάσσα. Θα σε έβρενα ό,τι σκέφτομαι. Σε έχω. Είμαι σε Killing Spring. Επιστρέφουμε σε λίγο που θα τελειώνω το game. Τώρα θα πάρουμε άλλο ένα kill και έχει τελειώσει το game μας. Θα μας πάρει, δεν έχω δουλειά. Μη με πιάσεις! Με πήρε, επιστρέφουμε σε λίγο. Πάμε για το τελευταίο kill. Πάμε. Και μπαίνω στο lane και τραβάω μαλακία. Μπαίνεις και μένεις. Λοιπόν, 1, 2, 3. Όχι! Μη. Επιστρέφουμε σε λίγο που θα τελειώνω, πραγματικά. OMG. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.